«20 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα του στυλ. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 20 Οκτωβρίου ξέρουν πολύ καλά τι είναι και τι δεν είναι in. Και από αυτή την άποψη δημιουργούν και οι ίδιοι αυτό που λέμε μόδα. Όχι μόνο στα ρούχα, αλλά και στις ιδέες, στον τρόπο ζωής και διασκέδασης. Φυσικά τους αρέσει το καλό ντύσιμο, η καλή εμφάνιση. Πιστεύουν ότι το στυλ δεν είναι κάτι επιφανειακό, αλλά είναι κάτι που εκφράζει την προσωπικότητα του ατόμου. Δεν έχουν κι άδικο. Τι νομίζετε? Στο κάτω-κάτω, οι περισσότεροι άνθρωποι λίγο πολύ τα ίδια πράγματα κάνουν. Αυτό που τους διαφοροποιεί είναι το πώς θα κάνουν. Κατά τα άλλα, αυτοί που έχουν σήμερα τα γενέθλιά τους θέλουν να είναι αποδεκτοί από το περιβάλλον τους, να ασκούν την επιρροή τους. Δεν αντέχουν εύκολα την κριτική ή την απόρριψη. Σε σχέση με τη δουλειά τους, μπορούμε να πούμε ότι έχουν διπλή ζωή. Από τη μια μεριά βλέπουν με ψυχρό και αντικειμενικό μάτι την καριέρα τους, αλλά την καρδιά τους τη δίνουν αλλού, σε κάποιο χόμπι, σε κάποια ρομαντική ενασχόληση, όπου δεν είναι ούτε ψυχρή ούτε αντικειμενική. Ίσως γι' αυτό και πετυχαίνουν στην καριέρα τους, γιατί δεν μπλέκονται συναισθηματικά. Και τα καταφέρνουν μια χαρά με τα υλικά αγαθά. Είναι πολύ ίχνοι και να κερδίζουν χρήματα και να τα διαχειρίζονται σωστά. Με δύο λόγια, είναι άνθρωποι του μυαλού μάλλον παρά της καρδιάς, που συνήθως αφήνουν τα ίχνη τους στο στενό αλλά και στο ευρύτερο περιβάλλον τους. Στις 20 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Αρθούρος Ρεμπό, ένας από τους σπουδαιότερους ποιητές του περασμένου αιώνα, Γάλλος στην καταγωγή. Έγραψε ποίηματα μέχρι την ηλικία των 19 χρονών μόνο. Παρ' όλα αυτά, πρόλαβε και άφησε ανεξίτηλα ίχνη στη σύγχρονη ποίηση. Γεννήθηκε επίσης ο Τζέλι Ρολ Μόρτον, ο πρώτος συνθέτης της jazz, μέχρι την εποχή που η jazz παίζονταν μόνο αυτοσχεδιαστικά στις γιορτές των μαύρων του Αμερικάνικου Νότου. Τέλος, σαν σήμερα γεννήθηκε ο Μπέλα Λουγκόζι, Ούγγρος ηθοποιός, ένας από τους πρώτους Δράκουλες της μεγάλης οθόνης. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα να είστε μαζί μας. Γεια σας. 21 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της ιδιορυθμίας. Χωρίς αμφιβολία, αυτοί που γεννήθηκαν στις 21 Οκτωβρίου διαφέρουν από τους άλλους γύρω τους. Παρόλο που διαθέτουν και γοητεία και ικανότητα κοινωνικής και επαγγελματικής επιτυχίας, είναι ένα αξεδιάλειτο κουβάρι όσον αφορά τις προσωπικές τους σχέσεις. Εκεί δεν τους βοηθάει ούτε η εξυπνάδα τους, ούτε η μόρφωσή τους. Σαν να πρόκειται για δύο προσωπικότητες. Και πραγματικά, αυτοί που έχουν σήμερα τα γενέθλιά τους βιώνουν έντονη σύγκρουση ανάμεσα στο μυαλό και στην καρδιά. Ενώ δηλαδή είναι κατά βάση ορθολογιστές, έχουν μια θυελλώδη συναισθηματική πλευρά που τους οδηγεί σε δύσβατα μονοπάτια. Και έχουν μεγάλη δυσκολία να διακόψουν μια σχέση, ακόμα και όταν αυτή δεν λειτουργεί ικανοποιητικά. Όπως έχουν δυσκολία στο να αποτινάξουν ορισμένα δεσμά που κληρονόμησαν από την οικογένειά τους ή που τους επιβλήθηκαν από το κοινωνικό περιβάλλον που δεν τους ταιριάζουν. Το να απελευθερώσουν τον εαυτό τους από όλα αυτά τα φορτία είναι η πιο ουσιαστική δουλειά που έχουν να κάνουν. Κατά τα άλλα, διαθέτουν πολλά χαρίσματα. Έχουν έμπνευση, είναι ελκυστικοί και ξέρουν να χειρίζονται το λόγο με τρόπο που να κατακτούν τον άλλο. Γίνονται καλοί γονείς και στην οικογένεια που δημιουργούν παίζουν το ρόλο του δυνατού. Αν τύχει και βρεθούν σε κατάσταση αδυναμίας, δέχονται με ευγνωμοσύνη τη βοήθεια αυτών που τους βοηθούν. Μόνο που θα έπρεπε ίσως να τη ζητούν λίγο πιο νωρίς, λίγο πριν φτάσουν δηλαδή στο σημείο 0. Όση δύναμη και αν παίρνει κανείς από τον εαυτό του και από τις επιτυχίες του, τίποτα δεν στηρίζει τον άνθρωπο όσο η δύναμη της αγάπης. Δεν συμφωνείτε? Στις 21 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Άλφρεντ Νόμπελ, ο Σουηδός χημικός που εφεύρε τον δυναμίτη και ίδρυσε το θεσμό του βραβείου Νόμπελ. Γεννήθηκε επίσης ο Εουτζένιο Μοντάλε, Ιταλός ποιητής που τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ. Ο Παντελής Βούλγαρης, ένας από τους πιο καλούς σκηνοθέτες μας έχει χαρίσει ωραίες ταινίες με έντονο κοινωνικό προβληματισμό. Τέλος, σαν σήμερα γεννήθηκε ο Ντίζι Γκιλέσπι, ένας από τους μεγάλους της jazz. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα να είστε μαζί μας. Γεια σας. 22 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της Αγίνης. Αυτοί που γεννήθηκαν στις 22 Οκτωβρίου είναι προσωπικότητες με μαγνητισμό και σεξ appeal.
Παρόλο που εκείνοι έλκουν συνήθως τους άλλους, δεν είναι λίγες οι φορές που την πατάνε και οι ίδιοι και παρασύρονται από κάποιο μεγάλο και καταστροφικό πάθος. Είτε με τον ένα τρόπο λοιπόν, είτε με τον άλλο, αν ακούσετε ότι κάποιος φίλος σας που έχει σήμερα τα γενέθλιά του μπλέχτηκε σε μια καινούργια ερωτική περιπέτεια, καλύτερα να προετοιμάζεστε για κρίση. Ξέρετε, συζητήσεις, διαβουλεύσεις, γιατί μου το έκανε αυτό, γιατί και εγώ φέρθηκα έτσι, ζήλιες, δάκρυα, τέλος πάντων όλα όσα πλαισιώνουν τις σχέσεις πάθους. Συνήθως βέβαια, αυτοί που γεννήθηκαν σαν και σήμερα, δεν είναι εκείνοι που υποφέρουν. Ασκούν έλεγχο στα συναισθήματά τους και ασκούν έλεγχο και στον άλλο. Συνήθως, γιατί όπως ξέρετε το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Και τους βλέπεις έτσι ήρεμους εξωτερικά, συγκροτημένους και πού να φανταστείς αυτή τη σκοτεινή θύελλα που κρύβουν μέσα τους. Ευτυχώς η δυνατότητα που έχουν να πληγώνουν τον άλλο εξισορροπείται από το γεγονός ότι πληγώνονται και αυτοί. Δεν είναι δηλαδή ψυχροί Δον Ζουάν οι άκραδες μεσαλίνες. Γι' αυτό και εν τέλει δεν αφήνουν δυσάρεστες αναμνήσεις. Το καλύτερο που έχουν να κάνουν αυτά τα εκρηκτικά άτομα που γεννήθηκαν στις 22 Οκτωβρίου είναι να βρουν έναν ερωτικό σύντροφο ισορροπημένο και ήρεμο που να μην δίνει και μεγάλη σημασία στις παγίδες της γοητείας τους. Σε αυτή την περίπτωση θα μπορέσουν να βιώσουν τη βαθύτερη ικανοποίηση που δίνει ο ανοιχτόκαρδος και αμοιβαίος έρωτας. Στις 22 Οκτωβρίου γεννήθηκαν δύο μεγάλες Γαλλίδες ηθοποιοί που και οι δυο έχουν το θρύλο τους. Η Σάρα Μπερνάρ, μια από τις μεγαλύτερες δίβες του περασμένου αιώνα, αλλά και όλων των εποχών, και η Κατρίν Ντενέβ, άλλη πανέμορφη δίβα του κινηματογράφου. Κάτω από την απόμακρη ομορφιά της κρύβεται πραγματικά μια σκοτεινή φλόγα. Αυτός είναι ο συνδυασμός που σκοτώνει. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα θα είμαστε πάλι μαζί. Ως τότε, γεια σας. 23 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της μοιραίας σύγκρουσης. Αυτοί που γεννήθηκαν στις 23 Οκτωβρίου είναι άνθρωποι εύστροφοι και δραστήριοι, αλλά δυσκολεύονται να βρουν σταθερές καταστάσεις στη ζωή τους. Οι συγκρούσεις και οι έρηδες μοιάζει να είναι η μοίρα τους. Τώρα, για να πούμε την αλήθεια, είναι χαρακτήρες που βαριούνται εύκολα και αναζητούν την αλλαγή και τη διέγερση. Αυτό που για άλλους μπορεί να φαίνεται χαοτικό και αγχογόνο, για εκείνους είναι επιθυμητό. Είναι παρορμητικοί άνθρωποι, προτιμούν να αντιμετωπίζουν τα πράγματα όπως έρχονται, παρά να κάνουν σχέδια και προγράμματα για το μέλλον. Αυτοσχεδιάζουν με τη ζωή, διαθέτουν χιούμορ και είναι περιζήτητοι στις παρέες. Δεν μασάνε όμως τα λόγια τους. Όταν κάτι δεν τους αρέσει, το λένε ξεκάθαρα. Ακόμα και αν ο λόγος τους μπορεί να πληγώσει ή να σοκάρει τον άλλο. Δυσκολεύονται να παραιτηθούν από τα κεκτημένα τους, είτε αυτό αφορά τη δουλειά τους, είτε τις προσωπικές τους σχέσεις. Δεν ξέρουν δηλαδή να χάνουν. Στον έρωτα εμφανίζονται αρκετά εκτιτικοί και ζηλιάριδες. Επίσης, τους αρέσει να παίζουν το ρόλο του ήρωα ή της ηρωίδας, του ανθρώπου δηλαδή που σώζει καταστάσεις. Αν προσθέσετε σε αυτό και το γεγονός ότι τους τραβάει η περιπέτεια σαν μαγνήτης, θα καταλάβετε γιατί πολλές φορές βρίσκονται μπλεγμένοι σε επικίνδυνες σχέσεις. Με δύο λόγια, είναι άνθρωποι της δράσης μάλλον, παρά της περισυλλογής. Και αν δεν κατορθώσουν να ανοίξουν διάλογο με τον εαυτό τους και να διδαχτούν από τα λάθη τους, μπορεί να καταλήξουν να γίνουν αυτό που λέμε πεταλούδες. Να πετάνε δηλαδή από το ένα άνθος στο άλλο, από τη μια περιπέτεια στην άλλη, χωρίς να φτιάχνουν και μέλι από τη γύρι που τριγάνε. Στις 23 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Πελέ, διάσημος Βραζιλιάνος ποδοσφαιριστής, ένας από τους μεγαλύτερους παίκτες όλων των εποχών, πραγματικός θρύλος. Γεννήθηκε επίσης η Γερτρούδη Έντερλε, άλλη διάσημη αθλήτρια, η πρώτη γυναίκα που διέσχισε τη μάχη, κολυμπώντας και ξεπερνώντας το προηγούμενο αντρικό ρεκόρ κατά 2 ολόκληρες ώρες. Τέλος, σαν σήμερα, γεννήθηκε ο Πιέρ Λαρούς, Γάλλος λεξικογράφος που ίδρυσε την περίφημη εγκυκλοπαίδεια Λαρούς. Χρόνια σας πολλά. Και ως αύριο την ίδια ώρα, γεια σας. 24 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της λεπτομέρειας. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 24 Οκτωβρίου έχουν τα εξής χαρακτηριστικά. Απ' τη μια τους αρέσουν πάρα πολύ οι αποκαλύψεις και απ' την άλλη ξέρουν να διηγούνται με τρόπο έντονο και δραματικό, επιμένοντας τις λεπτομέρειες. Η αλήθεια είναι ότι έχουν ταλέντο στην αφήγηση. Δεν τους αρέσει να κρατάνε πράγματα για τον εαυτό τους, μιλάνε εύκολα και για τα προσωπικά τους. Και επειδή μαζί με το χάρισμα του λόγου διαθέτουν και έντονη γοητεία, δεν δυσκολεύονται να προκαλέσουν το ενδιαφέρον του συνομιλητή τους. Είναι κυριαρχικοί οι χαρακτήρες, θέλουν να έχουν τον έλεγχο των πραγμάτων και στην οικογένεια και στη δουλειά και στον κοινωνικό τους κύκλο. Είναι όμως καλοί επαγγελματίες και παίρνουν τη δουλειά τους πολύ στα σοβαρά. Τελειομανείς προσέχουν και την παραμικρή λεπτομέρεια. Σαν γονείς ενδιαφέρονται για όλες τις παραμέτρους της ζωής του παιδιού τους.
Σαν φίλοι ερωτικοί σύντροφοι δεν αφήνουν τίποτα να τους ξεφύγει. Αν ερωτευτούν παράφορα μάλιστα, μπορεί να παραμελήσουν ακόμα και την καριέρα τους, που σε γενικές γραμμές είναι σημαντική για αυτούς. Απ' την άλλη μεριά, το πάθος της λεπτομέρειας τους κάνει εξαιρετικά παρατηρητικούς. Και αυτό μπορεί να τους οδηγήσει σε κρίσεις οργής ή ζηλοτυπίας. Γιατί ισχυρίζονται πως καταλαβαίνουν αμέσως αν κάτι είναι αλήθεια ή ψέμα. Μήπως όμως αυτό γίνεται λίγο κουραστικό για τους γύρω τους? Να έχει συνέχεια ένα άγρυπνο μάτι πάνω σου δεν είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να σου τύχει. Για χαλαρώστε λιγάκι λοιπόν. Δεν πειράζει αν σας ξεφύγει καμιά λεπτομέρεια. Καμιά φορά μάλιστα μπορεί να βγει και σε καλό. Στις 24 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο επιστήμονας που ανακάλυψε το μικροσκόπιο, ο Ολλανδός μικροβιολόγος Άντονι φον Λέβενχοκ. Να ένας άνθρωπος που μπόρεσε να μετατρέψει το πάθος του, στην προκειμένη περίπτωση το πάθος του για τη λεπτομέρεια, σε κάτι χρήσιμο για όλη την ανθρωπότητα. Σαν σήμερα επίσης γεννήθηκε ο συμπαθής Αμερικανός ηθοποιός Κέβιν Κλάιν. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα θα είμαστε πάλι μαζί. Γεια σας. 25 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της ουσίας. Αυτοί που γεννήθηκαν στις 25 Οκτωβρίου θέλουν να δίνουν μορφή στις ιδέες τους. Όσο πλούσια κι αν είναι η φαντασία τους, όσο ζωντανά κι αν είναι τα οράματά τους, για αυτούς δεν σημαίνουν τίποτα αν δεν υλοποιηθούν, αν δεν πάρουν σάρκα και οστά. Από αυτή την άποψη είναι άνθρωποι της ουσίας. Έχουν μια γήινη, στέρεη παρουσία και αποτελούν στήριγμα για την οικογένεια και τους φίλους τους. Μάλιστα, πολλοί λένε ότι μοιάζουν με βράχο πάνω στον οποίο μπορούν να χτίσουν με σιγουριά μια επαγγελματική ή προσωπική σχέση. Αγαπούν τις απολαύσεις του σώματος και διαθέτουν και έντονη φυσική παρουσία. Πολλοί από αυτούς ασχολούνται με τις τέχνες, την πολιτική, την οικολογία, την πολεοδομία, με τομείς δηλαδή όπου μπορούν να προσφέρουν τα ταλέντα τους επί της ουσίας. Μισούν το χάος, την αταξία. Θέλουν να έχουν τον έλεγχο των πραγμάτων. Καμιά φορά είναι πολύ αυστηροί με εκείνους που δεν διαθέτουν την ενεργητικότητά τους και αφήνονται να παρασυρθούν από τα κύματα της ζωής. Πιστεύουν ότι ο άνθρωπος πρέπει να επιβάλλεται στον εαυτό του και να ορίζει μόνος του τη μοίρα του. Μήπως θα έπρεπε όμως να δεχτούν ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να το κάνουν αυτό και ότι δεν μπορεί να είναι όλοι ίδιοι. Άλλο ίσοι και άλλο ίδιοι. Ευτυχώς έχει από όλα ο μπαξές και είναι αρκετά μεγάλος για να χωράει όλων των ειδών τάνθη. Στις 25 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Παύλο Πικάσο, ένας από τους πιο παραγωγικούς ζωγράφους όλων των εποχών. Δεν έπαψε να ζωγραφίζει μέχρι την έσχατη στιγμή, μέχρι τα 90 του χρόνια δηλαδή. Αυτή την εποχή υπάρχει και μια ενδιαφέρουσα έκθεση με έργα του στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, στο Κολονάκι. Σαν σήμερα επίσης γεννήθηκαν δύο σπουδαίοι μουσικοσυνθέτες, ο Ζορζ Μπιζέ που έγραψε τη γνωστή όπερα Κάρμεν και ο Γιόχαν Στράους, ο Βιενέζος βασιλιάς του Βάλς. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα να είστε μαζί μας. 26 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα της μεθοδικότητας και της οργάνωσης. Αυτοί που γεννήθηκαν στις 26 Οκτωβρίου έχουν την ικανότητα να διοργανώνουν και να διαχειρίζονται επιχειρήσεις, οργανισμούς, ομίλους, πολιτικά κόμματα, με λίγα λόγια κάθε είδους κοινωνικές ομάδες. Και συνήθως βέβαια κρατούν, αν όχι πάντα τον ηγετικό, τουλάχιστον κάποιον πολύ σημαντικό ρόλο. Παρόλο που τα καταφέρνουν πολύ καλά και ως ανεξάρτητοι, τα πραγματικά τους χαρίσματα αναδεικνύονται στις ομαδικές εργασίες. Εκεί βάζουν τη σφραγίδα τους, θέτουν σε δεύτερη μοίρα τον εαυτό τους και σε πρώτη μοίρα το καλό του συνόλου. Μην νομίζετε όμως πως είναι άνθρωποι που θυσιάζονται ή που δεν έχουν φιλοδοξίες. Απλώς φροντίζουν η προσωπική τους επιτυχία να συμβαδίζει με την επιτυχία της ομάδας. Πάντως πρέπει να πούμε πως όταν πιστεύουν σε κάτι, το υπηρετούν με όλη τους την ψυχή. Ξέρουν τι είναι η εξουσία και πώς λειτουργεί στην κοινωνία μας. Είναι και πολύ καλοί στη διαχείριση των χρημάτων. Έχουν έντονη παρουσία και εμφανίζονται υπεύθυνοι, αποφασιστικοί και ατρόμητοι. Καμιά φορά οι άλλοι τους καταμαρτυρούν μια σκληρότητα, μια διαλαξία. Και πραγματικά, σε αυτό το σημείο πρέπει να προσέξουν να μην παρασυρθούν από τη μέθη της εξουσίας και χάσουν την επαφή με τη βαθύτερη ηθική τους υπόσταση. Στις 26 Οκτωβρίου γεννήθηκαν αρκετοί πολιτικοί. Ο Φρανσουά Μιτεράν, ο γνωστός και αγαπητός σοσιαλιστής πρόεδρος της Γαλλίας. Ο Νταντών, ένας από τους ηγέτες της Γαλλικής Επανάστασης, ήταν από τους πρώτους που μπήκαν στη θρυλική Βαστίλη. Η Χίλαρη Κλίντον, δεν χρειάζεται συστάσεις, το όνομά της αναμίχθηκε άθελά της στα σκάνδαλα του συζύγου της. Σαν σήμερα γεννήθηκε επίσης μια μεγάλη τραγουδίστρια της jazz, η Μαχάλια Τζάκσον, και ο Άγγλος ηθοποιός Μπομπ Χόσκινς, που σε κερδίζει όχι με την εμφάνισή του, αλλά με το σπουδαίο ταλέντο του. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα πάλι μαζί. Ως τότε, γεια σας. 27 Οκτωβρίου.
Η δική σου μέρα είναι η μέρα της παρόρμησης. Αυτοί που γεννήθηκαν στις 27 Οκτωβρίου είναι δυναμικοί και φλογεροί χαρακτήρες. Η ορμητική τους φύση έχει μεγάλη εκφραστική γάμα. Αρχίζει από τη γενεοδορία μιας εκδηλωτικής αγάπης και φτάνει μέχρι την καταστροφικότητα ενός σκοτεινού πάθους. Όπως καταλαβαίνετε, έχουν έντονες συναισθηματικές διακυμάνσεις. Γι' αυτό καλύτερα να ελέγχουν λίγο τον παρορμητισμό τους, καθώς και την αυτοκαταστροφική πλευρά τους. Αν και αυτοί που γεννήθηκαν σαν και σήμερα έχουν λίγο πολύ κοινά χαρακτηριστικά, υπάρχουν δύο τύποι, οι εσωστρεφείς και οι εξωστρεφείς. Οι πρώτοι έχουν μια σκοτεινή πλευρά που μπορεί να τους οδηγήσει σε αυτοκαταστροφικές κινήσεις, τόσο γρήγορα που οι αγαπημένοι τους δεν προλαβαίνουν να τους προφυλάξουν. Οι δεύτεροι, οι εξωστρεφείς, είναι περισσότερο άνθρωποι του φωτός. Κατευθύνουν την ενέργειά τους προς τα έξω και ενθαρρύνουν φίλους και συναδέλφους. Και οι δύο τύποι πάντως διαθέτουν έντονη ενεργητικότητα, μόνο που οι μεν τη χρησιμοποιούν θετικά, οι δε αρνητικά. Ξέρετε αυτό που λένε για τα χαρίσματα, ότι δεν φτάνει να τα έχεις, πρέπει να τα καλλιεργήσεις κιόλας. Αλλιώς και που τα έχεις, δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Κατά τα άλλα, αυτοί που έχουν σήμερα τα γενέθλιά τους εμφανίζουν προς τα έξω μια δυνατή και στέρεη εικόνα που συχνά κρύβει έναν πολύ ευάλωτο χαρακτήρα. Γι' αυτό ίσως χρειάζονται πολύ την αγάπη και την υποστήριξη των δικών τους. Έχουν σκεφτεί άραγε πως όσο χρειάζονται εκείνοι την αγάπη και την αποδοχή των αγαπημένων τους, αλλά τόσο χρειάζονται και οι αγαπημένοι τους τη δική τους αγάπη και αποδοχή. Το παιχνίδι παίζεται και από τους δύο, μην το ξεχνάτε. Στις 27 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Ρούσβελτ, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών που τιμήθηκε με το Νόμπελ Ειρήνης. Και δύο μεγάλοι ποιητές, ο Ντίλαν Τόμας, Ουαλός και η Σίλβια Πλάθ, Αμερικανίδα. Γεννήθηκε επίσης ο Ιταλός Νικολό Παγκανίνη, ο πρώτος κλασικός συνθέτης και βιολιστής που έγινε superstar ήδη από τον περασμένο αιώνα. Χρόνια σας πολλά. Και αύριο την ίδια ώρα πάλι μαζί. Ως τότε, γεια σας. Γεια σας. Μαζί με εσάς που γεννηθήκατε στις 28 Οκτωβρίου γιορτάζει και όλη η Ελλάδα. Θεωρήστε λοιπόν εξ αρχής τυχεροί. Πόσο μάλλον που η δική σας μέρα είναι μια καλή μέρα. Μέρα της προετοιμασίας και της έρευνας. Αυτοί που έχουν σήμερα τα γενέθλιά τους είναι άνθρωποι που διαθέτουν επιμέλεια, παρατηρητικότητα και υγιή περιέργεια. Σκέφτονται πριν μιλήσουν, σκέφτονται και πριν δράσουν. Και όταν αναλάβουν κάτι δεν εφησυχάζουν. Εξακολουθούν να ερευνούν το αντικείμενό τους γιατί δεν τους αρέσει καθόλου να τους πιάνουν αδιάβαστους. Γενικώς έχουν άγχος με τη συνέπεια, δεν θέλουν να αργούν στα ραντεβού τους ούτε να ξεπερνάνε τις προθεσμίες στη δουλειά τους. Τα παίρνουν όλα πολύ στα σοβαρά. Πιστεύουν ότι εργάζονται για τη βελτίωση της ζωής γύρω τους. Και από τις προσωπικές τους σχέσεις ζητάνε πάρα πολλά. Είναι αρκετά επικριτικοί με τους συντρόφους τους και τα παιδιά τους και όταν δεν συμφωνούν με κάτι μπορούν να γίνουν και σαρκαστικοί. Δεν αφήνουν στον άλλο το χρόνο που χρειάζεται για να εναρμονιστεί με τις υψηλές απαιτήσεις τους. Σε αυτό το σημείο διατρέχουν τον κίνδυνο να γίνουν αυστηροί και διδακτικοί. Στο κάτω-κάτω, κανείς δεν θέλει να έχει πάνω από το κεφάλι του κάποιον που να του επισημαίνει διαρκώς τα λάθη του. Αν μάθουν λίγο περισσότερο να δέχονται τις δικές τους αδυναμίες πρώτα και ύστερα τις αδυναμίες των αγαπημένων τους, τα πράγματα θα πηγαίνουν καλύτερα για όλους. Το γέλιο είναι μια πολύ καλή συνταγή για να ξεπερνιούνται οι εντάσεις. Αλλά και πάλι εννοείται ότι πρώτα γελάμε με τον εαυτό μας και ύστερα με τους άλλους. Στις 28 Οκτωβρίου γεννήθηκε ο Έρασμος, ένας από τους μεγαλύτερους φιλόσοφους της αναγέννησης, καθώς και ο Bill Gates, που δεν ξέρουμε πώς θα περάσει στην ιστορία, αλλά σήμερα είναι ένας από τους ισχυρότερους και πλουσιότερους ανθρώπους στον κόσμο. Ελέγχει το μεγαλύτερο μέρος των κομπιούτερ του κόσμου. Μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτό? Τέλος, σαν σήμερα γεννήθηκε η γλυκύτατη Julia Roberts, που την είδαμε πρόσφατα στην ταινία «Μια βραδιά στο Notting Hill». Χρόνια σας πολλά. Και ραντεβού για αύριο την ίδια ώρα. Γεια σας. 29 Οκτωβρίου. Η δική σου μέρα είναι η μέρα των νέων ιδεών. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 29 Οκτωβρίου είναι ανοιχτοί στο καινούριο. Δεν φοβούνται να υιοθετήσουν νέα συστήματα στη δουλειά τους και μάλιστα εκεί μπορούμε να πούμε ότι οφείλεται και η επιτυχία τους. Γιατί δεν υιοθετούν ό,τι να είναι, ψάχνουν πρώτα, ερευνούν και μόνο αν σιγουρευτούν κάνουν το αποφασιστικό βήμα. Με λίγα λόγια, χρησιμοποιούν τη λογική τους στο έπακρο. Είναι εγωιτευτικοί και ασκούν έντονη επιρροή στους γύρω τους. Γι' αυτό ίσως έλκονται από την πολιτική, από την εξουσία. Αλλά και στο προσωπικό επίπεδο θέλουν να κρατούν τον πρώτο ρόλο σε μια σχέση και επιβάλλουν τη θέληση και τις ιδέες τους στο σύντροφό τους χωρίς να σκέφτονται πάντα αν ταιριάζουν με το χαρακτήρα και τις επιθυμίες του. Καμιά φορά μπορεί μάλιστα να χρησιμοποιούν το σεξ, τα χρήματα ή τη δύναμή τους για να χειραγωγούν ανθρώπους και καταστάσεις. Ξέρουν από ένστικτο πώς να δημιουργούν ισχυρές εντυπώσεις και πώς να παίρνουν αυτό που θέλουν.
Σαν να μου φαίνεται ότι πάσχουν από υπερβολική φιλοδοξία. Τι λέτε κι εσείς? Οχυρώνονται πίσω από τον απρόσβλητο τοίχο της λογικής τους και βρίσκουν ένα σωρό επιχειρήματα για τις ενέργειές τους, αφήνοντας απ' έξω πολλές φορές την ανθρωπιά και το συναίσθημα.